αφισβητήσεις κατά μήκος των διαδρόμων θα σας οδηγήσουν στις εξόδους του αεροσκάφους, που είναι 2 πόρτες στο μπροστινό τμήμα του αεροπλάνου και 2 κατά μήκος των φτερών. Οι έξοδοι κινδύνου είναι εξοπλισμένες με βάρκες και τσουρλίχτρες. Σας συνιστούμε καθ' όλη τη διάρκεια της πτήσης να έχετε τη ζώνη ασφαλείας σφιχτά δεμένη. Για να τη φορέσετε, εφαρμόστε τη μία άκρη μέσα στην άλλη μέχρι ότου να ακούσετε το χαρακτηριστικό κλικ. Το σωσίβιό σας βρίσκεται στη θήκη κάτω από το κάθισμά σας. Για να το φορέσετε, περάστε το κεφάλι σας στο άνοιγμα του σωσιβίου. Εφαρμόστε τη ζώνη γύρω από τη μέση σας. Και ασφαλίστε τη. Για να φυσήξετε το σωσίβιό σας τη στιγμή που εγκαταλείπετε το αεροπλάνο, τραβήξτε την κόκκινη άκρη με δύναμη προς τα κάτω. Αν χρειαστεί περισσότερο αέρα, φυσήξτε μέσα στους σωλήνες. Σε κατάσταση αποσυμβίεσης, μάσκες σαν αυτή θα πέσουν αυτόματα μπροστά στο κάθισμά σας. Σας φορέσετε εφαρμόζοντάς τη στη μύτη και το στόμα σας και αναπνέετε κανονικά. Γιατί το πιστεύω. Το έντυπο ασφάλεια κατά την πτήση βρίσκεται στη θήκη μπροστά στο κάθισμά σας. Παρακαλούμε, διαβάστε το με προσοχή. Είμαστε έτοιμοι για την απογείωση. Παρακαλούμε, βεβαιωθείτε ότι η πλάτη του καθίσματός σας είναι στην όρθια θέση. Ότι το ατομικό σας τραπεζάκι είναι κλειστό. Ότι έχετε απενεργοποιήσει τα κινητά σας τηλέφωνα. Το πλήρωμα θα σας μοιράσει καραμέλες για...